σας. Σήμερα θα δείξουμε πώς κάνουμε silage από καλαμπόκι. Έχουμε αγοράσει το καλαμπόκι αυτό εδώ, το οποίο είναι σε φάση να γίνει silage, όχι ready to harvest. Λοιπόν, απλό είναι. Ο ένας ο τρόπος είναι ο απλός. Πάμε, παίρνουμε forage harvester, του κάνουμε ένα lead. Θέλει μπόλικα χρηματάκια. Ωραία. Με το C κάνουμε τους συνδυασμούς του forage με κεφαλές. Θα πάρουμε την πιο φθηνή. Ας πούμε αυτήν εδώ δεν είναι και μεγάλο χωράφι εξάλλου. Αλλά 3.000. Ωραία. Και θα πάμε στο κουτάκι που ανοίγει. Θα πάμε στο chaff. Το chaff είναι αυτό που θέλουμε, αυτό που θα μαζέψουμε λέγεται chaff. Και θα πάρουμε καγέκο, θα πάρουμε ένα trailer, γιατί τα forage harvesters δεν έχουν όπως οι κόμπινες αποθηκευτικό χώρο έτοιμο πάνω. Λοιπόν, glass, λοιπόν, η πιο φθηνή, το πιο φθηνό forage harvester που βρήκα. Έχω βάλει και κάποια mod, οπότε δεν ξέρω αν υπάρχει ή όχι. Λοιπόν, με το Q κάνουμε attach την κεφαλή και από πίσω κοτσάρουμε και το trailer, βάλουμε εκεί. Λοιπόν, ανοίγουμε το χάρτη με το 9 στο numpad, το νούμερο 9, και πηγαίνουμε στο χωράφι που βλέπετε στο χάρτη που γράφει νούμερο 48. Πάμε στο χωράφι νούμερο 48. Ο φίλος δεν θέλει να σταματήσει. Ωραία. Είμαστε στο χάρτη Elm Creek. Και δείχνουμε πως έχουμε silage από καλαμπόκι. Το πρώτο στάδιο είναι το μάζεμα του chaff, όπως λέγεται στα αγγλικά. Θα δείτε περί τίνος πρόκειται. Ωραία. Θα μπούμε εδώ αριστερά. Ωραία. Περνάμε τα... Ωραία. Είμαστε τώρα εδώ. Έχουμε και λέμε. Με το 9 βγάζουμε το χάρτη. Όσες φορές πατάμε το 9 μεγαλώνει ο χάρτης και άμα το πατήσουμε άλλη μια φορά φεύγει. Πατάμε μία να γίνει στρογγυλός. Πάνω αριστερά βλέπετε το όχημα. Είναι λευκό, είναι αυτό που μπορούμε να χειριστούμε, ας πούμε. Με το G πηγαίνει από το trailer στην κομπινά, στη forage harvester, και με άλλο μια φορά το G πηγαίνει στην κεφαλή. Πηγαίνουμε λοιπόν στην κεφαλή, πατάμε Χ για να την ξεδιπλώσουμε, πατάμε όμικρον για να βγει η σωλήνα ώστε να δείχνει ότι κουρεύουμε πίσω στο trailer, και με τον B μπαίνει μπροστά η κομπίνα. Απλό είναι, δεν είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο. Άφησα εδώ κάποια κομμάτια, εντάξει, είναι απλά για να το δείτε. Λοιπόν, με τη ροδέλα κάνουμε λίγο για να το δούμε και από λίγο πιο μακριά. Το χωράφι δεν είναι μεγάλο, είναι μικρό. Κάνω ένα headland, όπως λέγεται στη διάλεκτο των αγροτών, και μετά θα έρθω με τον άλλον τρόπο να σας δείξω πώς γίνεται και χωρίς forage harvester, χωρίς να δώσει μια περιουσία. Λίγο πιο αργά βέβαια γίνεται, αλλά χωρίς να δώσεις
ένα καρό χρήματα για να πάρεις φορές service. Το silage λοιπόν γίνεται από corn, από καλαμπόκι και από γρασίδι. Από καλαμπόκι έχει πιο μεγάλο yield, πιο μεγάλη απόδοση, δηλαδή βάση εκταρίων. Το γρασίδι έχει κλασικά, δεν είναι ούτε πολύ μεγάλο ούτε πολύ μικρό το yield, μέτρη απόδοση. Απλά το γρασίδι φυτρώνει 3 φορές το χρόνο περίπου. Το κουρεύεις και ξαναβγαίνει και το κουρεύεις και ξαναβγαίνει. Η μόνη διαφορά το γρασίδι με το καλαμπόκι είναι ότι το καλαμπόκι δεν μπορεί να γίνει μπάλα και να συσκευαστεί με νάιλον και να γίνει silage έτσι, με αυτόν τον τρόπο. Το silage από καλαμπόκι γίνεται μόνο μέσα σε bunker, εκτός και αν έχεις κάποιο mod φορτωμένο και το φτιάξεις. Λοιπόν, κάναμε ένα headland, κλείνουμε τη vibe, πατάμε το G μέχρι να εμφανιστεί το trailer, ξεκοτσάρουμε, το κάνουμε λίγο στην άκρη να μην ενοχλεί και πάμε εδώ, θα δούμε τι tractor έχουμε. Έχω medium tractors, έχω 190 άλογα, 175, 170. Δεν έχω πολύ, δεν μου έχει δώσει πολύ δυνατά, θα πάμε το 190. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τι γίνεται. Με το P ανοίγει το μαγαζί που αγοράμε, ο dealer. Λοιπόν, πάμε στο κουτάκι, πάμε στο τσαφ και εδώ όπως βλέπετε στο τσαφ έχει ένα συστηματάκι το οποίο είναι για να το κάνεις με τρακτέρ. Παίρνεις αυτό, ωραία, και παίρνεις και αυτό. Παίρνεις και αυτό εδώ, το λιζάρεις και αυτό. Τρακτέρ λέω να χρησιμοποιήσουμε αυτό που έχω. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε. Όπα. Το μαγαζί. Τι έγινε εδώ. Έχει το βάρος πίσω. Okay. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε το βάρος πίσω. Γιατί τώρα που θα βάλουμε 2 μηχανήματα μπροστά, ίσως πατινάρει. Λοιπόν, το μαγαζί είναι από εδώ. Το μαγαζί φαινομενικά είναι από εδώ. Ελπίζω. Εκεί δεν είναι. Καιρό να παίξω το χάρτη αυτό. Δεν θυμάμαι. Να δω. Bakery, fast food, gas station. Οπότε είναι πολύ πιο μακριά από ό,τι περίμενα. Ωραία. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα, εφόσον θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τρακτέρ αντί για κομπινά, ουσιαστικά μετατρέπουμε τη τρακτέρ σε κομπίνα. Πώς το μετατρέπουμε? Θα βάλουμε μία σωλήνα πρώτα, τα σκούπα είναι. Θα βάλουμε λοιπόν μία σκούπα, την εδώ, το μπροστά μέρος, για αρχή. Θα γυρίσω το τρακτέρ μου. Ωραία. Αυτό κάνει τη δουλειά. Κάνει κομπίνα που ρίχνει το τσαφ στο τρέιλερ και από μπροστά θα βάλουμε την κεφαλή, την αντίστοιχη που είχε και η κομπίνα μας.
Ωραία. Λοιπόν. Κανονικά θέλει 250-260 άλογα και πάνω για να πεις ότι πλησιάζεις σε ταχύτητα και απόδοση την κομπίνα. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε και αυτό τον εναλλακτικό τρόπο. Ωραία. Μην κρίνουμε πάλι το χάρτη για να έχουμε μια καλή εμβέλεια. Λοιπόν, με το G πάμε στο βάρος. Βασικά δεν το άμελαμε εδώ που είναι. Πάμε λίγο εκεί. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Κανονικά κουμπώνεις πρώτα το τρέιλερ και μετά το βάρος μπορούμε να το περάσουμε από πάνω. Όχι. Ας μην το κάνουμε γιατί θα κολλήσουμε. Λοιπόν, περνάμε το βάρος από δίπλα. Με G πάμε στην κεφαλή, την ξεδιπλώνουμε. Η μόνη διαφορά είναι ότι την κατεβάζουμε, γιατί δεν κατεβαίνει αυτόματα όπως την κομπίνα. Με ένα ακόμα G πάμε στην σωλήνα, πατάμε όμικρον για να την ξεδιπλώσουμε. Ανοίγουμε τη σωλήνα και έχει ανοίξει όλο το συστηματάκι τώρα για να κάνουμε silent. Λοιπόν, πατάμε το V γιατί από ό,τι βλέπω δεν τα πιάνει και τόσο καλά. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν και βουλεύουμε το καλαμπόκι και το κάνουμε τσαφ. Ο τρόπος είναι ο ίδιος όπως κάναμε και με την κομπίνα. Θα το πάω μια μέχρι κάτω να δείτε πώς δουλεύει. Είναι λίγο πιο αργό επειδή το τρακτέρ είναι πιο αδύναμο. Και θα βάλουμε εδώ δίπλα ένα μπάνκερ. Να σας δείξω πώς το γεμίζουμε για να γίνει silage. Το δεύτερο στάδιο δηλαδή. Ωραία. Με το B σταματάμε τα πάντα. Διπλώνουμε την κεφαλή. Με Shift και P μπαίνουμε στο Construction Mode. Πάμε στα Buildings, Silos. Κάπου έχει σιλό. Έχουμε διαστάσεις Small, Medium, Large για όλα τα γούστα. Λοιπόν, Small. Δεν έχω λέει αρκετά λεφτά. Θα πάρουμε ένα δανειάκι για χάρη του βιντεάκι. Ωραία, ξανά Shift και P. Production, όχι, Building, Silos, Small. Το πετάμε το σιλό εδώ. Εσείς δεν θα το βάλετε εδώ, θα το βάλετε σε άλλο σημείο, εκτός χωραφιού. Ας το βάλουμε εδώ. Λοιπόν, πηγαίνουμε με το σύστημα όλο αυτό να αδειάσουμε ό,τι τσαφ κανονικά θα το γεμίζαμε το τρέιλερ και θα αδειάζαμε μέσα εδώ και όλο αυτό θα γέμιζε μέσα εδώ. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε λέει fill level chaff 0,
Πάνω αριστερά, compacting 0%. Θα εξηγήσουμε τι είναι. Επειδή εδώ δεν είναι νόμιμο ψηλό για να σου λέει πάτα το I για να αδειάσεις, είναι φάση το ρίχνουμε κάτω. Οπότε πατάμε Control και I μισό λεπτό γιατί κλείτσαρε. Πίσω στο trailer, control. Μου λέει δεν έχω access γιατί έχω πάει στο διπλανό χωράφι εγώ τώρα. Ας αγοράσουμε και το διπλανό, να μην είναι παραπονεμένο, 54.000 θέλει, είσαι ακριβώς. Λοιπόν, εδώ πατάμε Χ, να μας εμφανίσει τα χωράφια, το μέγεθός τους. Κλικάρουμε το 4, πατάμε Space, Enter και αγοράζουμε και το διπλανό χωράφι. Λοιπόν, τώρα έχουμε το χωράφι αυτό. Προσοχή να μην το βάλουμε τελείως εκτός και όσο μπορούμε να είναι μοιρασμένο. Εγώ έτσι τουλάχιστον το κάνω. Δεν μου αρέσει να το κάνω βουνό. Το κάνω βουνό. Πάνω βλέπετε γράφει compacting 7% και fill level SAF 20.063. Το 20.063 είναι τα λίτρα που έχουμε βάλει μέχρι τώρα τσαφ και το compacting μόλις γίνει 100% είναι έτοιμο για το επόμενο στάδιο. Το τρίτο στάδιο. Το πρώτο στάδιο είναι το μάζεμα, το δεύτερο είναι που το ρίχνουμε στο bunker. Θα βγω λίγο έξω να μην κολλήσω. Να αφήσω λίγο το trailer γιατί το trailer αυτή τη στιγμή δεν βολεύει ιδιαίτερα. Το αμολάω. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε ανεβαίνει, εντάξει είναι λιγότερο το τσαφ και ανεβαίνει πιο γρήγορα. Όταν θα το έχετε γεμίσει, θα λυγεί πιο πολύ. Να φτάσει 100% λοιπόν. 85, 96, 99, λοιπόν 100%. Είπαμε έχω φορτώσει μοντάκια αρκετά. Πάρω το trailer να το πάω στην άκρη και εδώ μου λέει blanket silo με το R, αφού είναι 100% ξεκλειδώνει αυτή η επιλογή. Πατάμε R που πουλώνει το τσαφ και είναι έτοιμο για το fermenting, για την ορίμανση ας πούμε. Λοιπόν, αφήνω ό,τι σύστημα έχει εκεί. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, μπορείς με κουβά να το μαζέψεις στο σύλλογο που θα σου βγάλει. Υπάρχει και μοντάκι σκούπα που τα μαζεύεις και τα ρουφάς κατευθείαν από το bunker. Εγώ για αρχή θα σας δείξω πώς γίνεται με ταινίες. Δεν μου αρέσει πολύ με κουβά. Και άμα θέλετε να σας δείξω και με μοντάκι, θα μου πείτε να σας το δείξω λοιπόν. Πάμε στο μαγαζί. Να πάμε να πάρουμε το συστηματάκι με τις ταινίες. Ώστε μόλις γίνει το Let's Go από εκεί, να το βάλω σε ένα trailer, να το έχω ή να το πουλήσω. Το Let's γενικά, εάν πάτε γιατί κρετσανάει. Anyway, λοιπόν, το Silage εδώ έχει μια καλή τιμή. Φανταστείτε δηλαδή ότι τα 20.000 λίτρα που έχουμε μέσα, αυτό δίνει 560 ευρώ ένα 1.000 λίτρα. Δηλαδή αυτό 20 επί 500 μας κάνει ένα χιλιάρικο. Έτσι δεν είναι. 10.000, όχι ένα χιλιάρικο. Τα 2.000 λίτρα είναι 1.000. Να. Τα 20.000 λίτρα είναι 10.000. Λοιπόν, είναι μια κερδοφόρα
εξοδιά, απλά γίνεται μία φορά τόσο. Ξεχάστηκα και πέρασα το μαγαζί και δεν πειράζει, σας έδειξα και λίγο το χάρτη. Ο τύπος με το μαύρο θέλει πολύ να περάσει, οκ. Και ο τύπος με το κόκκινο θέλει. Λοιπόν, εδώ είναι Clever Motors. Μπαίνουμε εδώ και πατάμε π. Πηγαίνουμε εδώ που έχει την καρότσα και πηγαίνουμε στα Belt Systems. Λοιπόν, το ένα είναι αυτό, το οποίο είναι η αρχή της ταινίας, και επειδή θέλω να προσθέσουμε ύψος για να το ρίχνει στο τρέιλερ, γιατί αυτό δεν φτάνει, θα παίξουμε με αυτό εδώ, το SL8022, και θα σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται η δουλειά και το ένα ενώνεται με το άλλο. Λοιπόν, με το E μπαίνεις, είναι σαν όχημα, ας πούμε. Το πάμε, είναι λίγο δύσκολο στην οδήγηση. Πατάμε Χ για να μπορεί να στρίβει, γιατί αλλιώς δεν στρίβει άμα είναι αυτό μπροστά στριγμένο. Και το πηγαίνουμε όσο μπορούμε, την πύλια του, μπίλια με μπίλια, εκεί. Φεύγουμε από εδώ και πηγαίνουμε στο πίσω, γιατί το μεγάλο κουμπώνει στο μικρό. Λοιπόν, πατήστε Q, λέει, για να ενωθεί με το Lizard S710. Πατάμε Q, το ενώσαμε, πηγαίνουμε στο μπροστά. Πάμε εδώ, με G πηγαίνουμε στο μπροστά, του κάνουμε, ναι, μισό λεπτό να το ξεκοτσάρω, γιατί τώρα για να το πάρω πρέπει αυτό να είναι κάτω για να το μεταφέρω με το τρακτέρ. Οπότε τώρα είμαστε καλά, κατεβαίνω, τώρα μπορούμε να το πάρουμε. Με αυτό το σύστημα λοιπόν θα μπορέσουμε να μεταφέρουμε ό,τι υπάρχει στο bunker σε ένα τρέιλερ. Δεν θέλει. Ίσως υπάρχει κι άλλος τρόπος. Ωραία. Ωραία. Μισό λεπτάκι να το ρυθμίσω. Περίεργο που δεν κοτσάρει. Θέλει καθένα μόνο του. Λοιπόν, θα το φτιάξουμε και λοιπόν, δεν θέλει να το κοτσάρει. Οπότε θα το πάρουμε κάθε ένα μόνο του. Θεωρεί ότι δεν μπορεί να το πάρει, ενώ μόνο του το παίρνει. Μαζί δεν μπορεί να τα πάρει. Βέβαια, ένα λεπτό να δοκιμάσω κάτι που θέλω. Ναι. Δεν θέλει, θεωρεί ότι απαγορεύεται, ας πούμε, να κουβαλάς δύο τέτοια. Πολύ ωραία, λοιπόν. Πάμε λίγο τσακ, πάμε να μεταφέρουμε τις ταινίες στο bunker. Να τις στήσουμε, να τις έξουμε για να βγάλουμε το silage όταν γίνει από το bunker. Είμαστε τώρα σε αναμονή του 25, του Farming Simulator 25, το οποίο ο ίδιος τρόπος θα είναι το silage. Οπότε σας δείχνω ένα tutorial, ας πούμε.
Άλλο. Καλά είμαστε εσύ. Καλά είναι, παίζουμε στο τάμπλετ, να βάλα και τελείω και τώρα κάτω στο κινητό. Εντάξει. Σε tutorial λοιπόν θα είναι. Και αν θέλετε και σας αρέσει, θα μου πείτε να κάνουμε κι άλλο. Λοιπόν. Να ξέρετε ότι είναι τύπα αυτό. Από όποια μεριά κουκουλώσατε το bunker, από εκεί θα βγάλετε το silage με την ταινία. Δηλαδή αν πάω τώρα εγώ και το βάλω την ταινία από την άλλη μεριά, δεν θα μπορώ να το βγάλω το silage. Την ταινία την τοποθετώ εκεί που έκανα το blanket. Εφόσον την ταινία την blanket το έριξα από εδώ, θα φέρω και τις ταινίες από εδώ. Λοιπόν, escape. Άμα θέλουμε να κάνουμε reset το τρακτέρ μας, πού το είναι, γι' αυτό. Εδώ είμαστε στο βελάκι. Πατάμε backspace και enter και ok. Μας πάει το τρακτέρ στη θέση του, πίσω στο dealer. Να γλιτώσουμε λίγο πέρα εδώ, θα είναι και δεν είναι πολύ μακριά. Αλλά γιατί να κάνουμε δρομολόγια στο περίπλογο. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε και την ταινία που προσθέτει ύψος για να πέσει στο τρέιλερ του silage και θα δείτε με ένα μαγικό τρόπο με ταινίες πώς γίνεται η μεταφορά. Αναλόγως με το αν σας αρέσουν τα tutorial ή όχι, θα κάνω κι άλλα. Θα δείξω κι άλλα tip και τρόπους που παίζεις το Farming Simulator 22, γιατί εγώ όταν ξεκίνησα λίγο ήμουν στα χαμένα. Αλλά σιγά σιγά παρακολουθώντας κι εγώ άλλους που παίζανε, μ' άρεσε και το ξεκίνησα κι εγώ. Πήγα και στα μοντάκια στο παιχνίδι. Δώσω πάρα πολλά μοντάκια. Λοιπόν, θα πάμε τώρα από τη μεριά την κάτω. Ωραία, λοιπόν. Ξεκοτσάρω την ταινία. Και για να σας δείξω ότι η ταινία πάει και μόνη της, με τη διαφορά ότι δεν πάει πολύ γρήγορα. Τώρα κοιτάξτε εδώ, πατώντας το αριστερό κλικ πατημένο και πηγαίνοντας προς τα κάτω, πάνω κάτω, δίνει ύψος στην ταινία μας. Με το ποντίκι προς τα κάτω, πατημένο το αριστερό κλικ και το ποντίκι προς τα κάτω. Λοιπόν, πηγαίνουμε με όση ταχύτητα έχει αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Μπορούμε να πάμε και λίγο πιο μέσα. Επίσης τώρα, για να δουλέψει, θα πρέπει
να κάνουμε unfold, να μην έχει μπροστά αυτό που είναι για να το κοτσάρεις, για να μπορέσει να δουλέψει. Αλλιώς δεν δουλεύει. Λοιπόν. Τώρα έχει ψηλόμουλαρώσει και δεν πάει μέσα. Ωραία, πήγε. Τέλεια. Λοιπόν. Είναι στο 5%. Escape πάμε στο χάρτη. Επιλέγουμε Farmhouse. Με το Space κάνουμε Visit. Με το R κοιμόμαστε. Με το Enter κοιμόμαστε για τα καλά. Σηκωνόμαστε την άλλη μέρα το πρωί. Όπου το Silence λογικά θα είναι έτοιμο. Να σας δείξω και πώς δουλεύει η ταινία εύκολα και ωραία, χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Ψιλοαυτόματα. Λοιπόν, με το tab αλλάζω ό,τι μηχάνημα έχω. Έρχομαι εδώ. 92%. Θα πάω λίγο στην επιλογή του τρακτέρ και θα πάω το χρόνο λίγο στο 102.40. Θα περάσει λίγο χρόνος για να δείτε πώς γίνεται γρήγορα το 92% είναι, το πάμε 360. Βλέπετε, Fermenting Silence 96%. Μόλις πάει 100%. Είναι έτοιμη και η τρίτη. Πολύ ωραία, ξεκίνησε να βρέχει κιόλας. Λοιπόν, το ξαναπάμε στο 5 και λέει πάνω με το R Open Side. Επίσης δεν το κάνουμε από εδώ, γιατί αν το ανοίξω από εδώ θα πρέπει όλο το συστηματάκι αυτό να το φέρω από εδώ. Θα το ανοίξω το blanket από εδώ. Το άνοιξε. Λοιπόν, παίρνω το τρακτεράκι για να φέρω το καγέκο του τρέιλερ πιο κοντά. Τέλος μήνας πρωτοβρόχια φοβερά εδώ. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια, αλλά πέτσα την πλόφερα. Λοιπόν. Επίσης, ξέχασα να σας πω ότι ρυθμίζεις και το ύψος και ρυθμίζεις και... Λοιπόν, αριστερό κλικ πάνω κάτω ρυθμίζεις το ύψος, δεξί κλικ αριστερά και δεξιά ανοίγει την ταινία ώστε να πηγαίνει και πιο μακριά, όσο θέλουμε το πάμε. Ωραία, εμένα εκεί μ' αρέσει. Σε εσάς μπορεί να θέλετε πιο εκεί. Να μην ενοχλεί γενικά τίποτα. Λοιπόν, κεντράρουμε εδώ την ταινία να πέφτει κάτω. Κλικάρουμε με το E, μπαίνουμε μέσα. Κάνουμε turn on belt. Ωραία. Και από ό,τι βλέπετε βγαίνει το silence. Δεν ξέρω αν συνεχίσει να δουλεύει ενώ κατεβαίνω. Δεν δουλεύει. Για να γίνει αυτό, να συνεχίσει να δουλεύει ενώ κατεβαίνετε, θα πατάτε escape, πηγαίνετε εδώ το τρακτεράκι και έχει automatic engine start. Πατάμε off. Εάν το πατήσετε στο off, λογικά θα πω τώρα εγώ εδώ μέσα, με το enter παίρνει μπροστά, με το B ανοίγει και τώρα μένει μόνιμα ανοιχτή, χωρίς να χρειάζεται να έχετε κάποιον εδώ να χειρίζεται το σύστημα αυτό το οργανάκι. Λοιπόν, 14.000 κτλ. Θα το αδειάσει όλο το σάιλο. Αυτή λοιπόν είναι η διαδικασία και τώρα όλη αυτή την ιστορία πουλάς και βγάζεις χρήματα. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι, γράψτε μου στο σχόλιο να σας δείξω και από γρασίδι πώς γίνεται το silence. Θα σας αποχαιρετώ λοιπόν με τις βροχές. Τα λέμε, γεια σας.